Ο γάμος στο ζυγοβίστη. Ο γάμος αποτελεί μια σημαντική στιγμή και ένα ορόσημο για την προσωπική, θρησκευτική και κοινωνική ζωή των ανθρώπων. Διαμέσου των αιώνων εδραιώθηκαν παραδόσεις και ιεροτελεστίες για την προετοιμασία και την διεξαγωγή ενός γάμου. Από τόπο σε τόπο εμφανίζουν διάφορες παραλλαγές, αλλά εξακολουθούν να πηγάζουν από τις ίδιες βασικές αρχές. Ο συμπεθεριαστής πλησιάζει και μιλάει στον πατέρα κτήτορα της κόρης και στη μητέρα και μαζί γράφουν αναλυτικά το πρικοσύμφωνο, τα χωράφια, τον ρουχισμό, σκεύη και ζώα που θα της δώσουν για να το πάρει και να το πάει στον πατέρα του γαμπρού. Ο πατέρας ανακοινώνει στην κόρη του ότι παντρεύεται και αυτή απαντά μιλημένα, τιμημένα. Ξέμε, σαν θες να παντρευτείς γυναίκα για να πάρεις, έλα εδώ κοντά με μένα, να σου πω ποια είναι για σένα. Μη πάρεις του νιώτησα και του νιώτοκούλα, γιατί του νιώτοκούλες μερελές τους είναι ούλες. Ο γαμπρός διαβάζει το πρικοσύμφωνο στους συγγενείς του και μετά το ακουμπούν πάνω σε ένα δίσκο. Το ασημώνουν και εύχονται τα καλορίζικα. Ο συμπεθεριαστής θα πάρει τα λεφτά από το δίσκο και τρίβει τα χέρια του από ευχαρίστηση και καφιέται πως το προξενιό έγινε με μια άστριβη κλώνα. Μετά, με τον γαμπρό και τον πατέρα του, πηγαίνουν στο σπίτι της νύφης για να υπογράψουν το πρικοσύμφωνο παρουσία μαρτύρων. Η νύφη θα το πάρει και θα το φυλάξει στο μπαούλο της. Εκεί ορίζουν και την ημέρα του αραβώνα. Σαν θες να παντρευτείς γυναίκα για να πάρεις, έλα εδώ κοντά με μένα, να σου πω ποια είναι για σένα. Να πάρεις ζυγοβίστηνια, κατάρι ζυγισμένο, το κατάρι
Αραβώνων, την ημέρα των Αραβώνων, ο γαμπρός θα καλέσει τον παπά και με συγγενείς και φίλους θα πάνε στο σπίτι της νύφης με συνοδεία μουσικών οργάνων. Θα μεταφέρει τα δώρα μέσα σε 3 κάνιστρα που είναι στρωμένα με μποξιά και περιέχουν τα δαχτυλίδια κουφέτα διπλωμένα σε κερόχαρτο, 9 ή 11 σε κάθε δίπλωμα, ομπρελάκι, 3 μπουκάλια με διαφορετικό ποτό το καθένα, άρωμα, πασουμάκια και γλυκά. Εκεί γίνεται η τελετή του Αραβώνα από τον παπά, ακολουθεί γλέντι και ορίζεται η ημερομηνία του γάμου. Η ημέρα του γάμου ήταν Κυριακή. Την Κυριακή και τη Δευτέρα όμως, πριν το γάμο, η νύφη καλεί με ειδικό απεσταλμένο ένα παιδί, τις κοπέλες του χωριού, να πάνε να σιδερώσουν τα πρικιά. Όλες πάνε με την παπίτσα τους, το σίδερο. Η νύφη αρχίζει να κανονίζει πώς θα στολίσει τα πρικιά της, ποια κεντητά ή κοφτά τραπεζομάντιλα θα κρεμάσει, ποια στολισμένα με δαντέλες, μαξιλάρια φιγούρας θα ντύσει με σάλμι, δηλαδή χοντροκομμένο άχυρο από μαρτιάκο, σαν κρυθάρι ή βρώμη. Αν είχαν, χρησιμοποιούσαν βαμβάκι ή δάφνες. Αυτή η προετοιμασία, ώστε τα πρικιά να δείξουν όσο το δυνατόν καλύτερα και να είναι καλοίσκιωτα, διαρκούσε ως την Τετάρτη. Την Πέμπτη καλούσε πάλι τις κοπέλες να τα στήσουνε και να τα κρεμάσουν. Έδαιναν ένα σκοινί γύρω στους τοίχους και εκεί στερέωναν τα κεντητά και τα φιγουρά τα σκουτιά. Στον έναν τοίχο δημιουργούσαν το γιούκο. Πάνω σε 2 μεγάλες πέτρες ακουμπούσαν 2 σανίδες και εκεί τοποθετούσαν τα χοντρά σκουτιά ή πάνω σε ένα μπαούλο. Ο τρόπος ταξινόμησης των ρούχων ήταν ο εξής. Πρώτα έβαζαν τα στρώματα, μετά τα σαγίσματα. Ήταν χοντρά ρούχα, υφασμένα με κατσικίσιο μαλλί. Ύστερα τις μαντανίες, δηλαδή μάλινα χονδρά σκεπάσματα. Και στη συνέχεια κουβέρτες, παπλώματα, κυλίμια, ηχράμπια, σακούλια. Κάποιες από κατσικίσιο μαλλί, για εκείνους που είχαν πρόβατα.
τα δίπλωναν στενόμακρα και έτσι ο Γιούκος έπιανε σχεδόν όλη την πλευρά του τοίχου. Χρησιμοποιούσαν σαν διαχωριστικό στοιχείο δαντελωτά κεντήματα. Στην κορυφή τοποθετούσαν τα ντυμένα μαξιλάρια φιγούρας και ό,τι άλλο ήταν φαντακτερό για να τον στολίσουν. Σε ένα τραπέζι άπλωναν τα κεντυμένα ρούχα της νύφης και του γαμπρού, εσωφόρια, μπούστους, πουκάμισα και τα σημικά και τα γυαλικά. Τέλος, στο διάδρομο τοποθετούσαν τα σκεύη της κουζίνας και όποια άλλα σκεύη του σπιτιού υπήρχαν. Όταν όλα ήταν έτοιμα, τα κορίτσια μετά τα τραταρίσματα με γλυκά ξεκινούσαν το χορό και βάραγαν τα πρικιά με κουφέτα για να είναι γλυκά, με ρύζι για να ριζώσουν, με λουλούδια, με καρύδια και άλλα. Σήμερα τα τελείωσα, τα στέλνω σ' άλλο σπίτι. Ευχή σου καλέ, ευχή σου τα μανούλα μου, ευχή σου τα μανούλα μου, να ζήσω να τα νιώσω. Με την ευχή μου κορί μου, με την ευχή μου κορί μου, να ζήσεις να γεράσεις, να ζήσεις καλέ να ζήσεις χρόνους 100, να ζήσεις χρόνους 100 και να τους διαπεράσεις. Την Παρασκευή Την Παρασκευή, η νύφη με απεσταλμένους κοριτσάκια θα καλέσει όλο το χωριό να πάνε και να βαρέσουν και αυτοί τα πρικιά. Ο γαμπρός καλούσε και αυτός τους δικούς του και πήγαιναν όλοι, τραγουδώντας, με πρωτοστάτες τον γαμπρό και τον κουπάρο. Ο γαμπρός και ο πατέρας του βάραγαν τα πρικιά με χρήματα, χόρευαν με την νύφη μπροστά και τραγούδαγαν τα πρικιά και τις χάρες της νύφης. Το Σάββατο το βράδυ, στο σπίτι της νύφης, με το σφακτό και το κρασί που έστειλε ο γαμπρός, θα κάνουν το τραπέζι του αποχαιρετισμού. Ήταν η τελευταία βραδιά που έτρωγε η νύφη στο σπίτι της, σαν κορίτσι. Υπήρχε μεγάλη συγκίνηση και τα τραγούδια εξιστορούσαν τη λύπη του αποχωρισμού. Μια Παρασκευή και ένα Σαββάτο βράδυ
Νωρίτερα την Τετάρτη, ο γαμπρός καλούσε όλους τους συγγενείς να αναπιάσουν το προζύμι για τα ψωμιά του γάμου. 3 μικρά αγόρια από το σόι του γαμπρού, με μάνα και πατέρα, κρυσαράγανε, κοσκίνιζαν το αλεύρι, το σήκωναν στα χέρια, χόρευαν και τραγουδούσαν. Ο γαμπρός έπρεπε να ασημώσει τα προζύμια καθώς και οι συγγενείς. Όταν ο γαμπρός πλησίαζε να ασημώσει, τα παιδιά ορμούσαν και τον πασαλίβανε με το αλεύρι στα μαλλιά και τα γένια. Αυτή ήταν ευχή για να γεράσει και να ασπρίσει. Ακολουθούσε χορός από όλους. Ύστερα τα παιδιά αναπιάνουν το προζύμι και αφού τελειώσουν, πλένουν τα χέρια τους σε μια λεκάνη, στην οποία οι καλεσμένοι ρίχνουν χρήματα. Αυτά τα παίρνουν τα παιδιά, τα μοιράζονται, ενώ οι συγγενείς ρίχνουν τουφεκές στον αέρα. Την Πέμπτη, ο γαμπρός θα στείλει στους συγγενείς του χειρόγραφα προσκλητήρια. Το ίδιο κάνει και η νύφη για τους δικούς της συγγενείς. Το Σάββατο, οι οικοί του γαμπρού έσφαζαν τα ζώα για το κάλεσμα της νύφης και του κουμπάρου. Την ίδια μέρα, ο πατέρας του γαμπρού μαζί με 2 συγγενείς θα πάει να παραλάβει τα πρικιά. Η μεταφορά των πρικιών γινόταν με ζώα, τα οποία φόρτωναν με όμορφο τρόπο, ώστε να φαίνονται όσο το δυνατόν πιο εντυπωσιακά. Η νύφη έδινε ένα μαντίλι στην καπιστριάνα, το χαλινάρι, κάθε ζώου. Ποιος το
στο σπίτι της πεθεράς τα υποδέχονταν με τραγούδια, τα βάραγαν και τα τοποθετούσαν πάλι σε γιούκο. Το Σάββατο απόγευμα έστελναν το κάλεσμα της νύφης. Σε ένα άλογο κρέμαγαν το δισάκι που από τη μια μεριά είχε το σφαχτό και τα ψωμιά, τα γαμόψωμα, στολισμένα με κουφέτα, ζάχαρη και λουλούδια. Και από την άλλη μεριά το κρασί μέσα σε τσίτσες ή βαρελάκια. Καβαλάρης ήταν ο συμπέθερος που κράταγε ένα κανίστρι στα χέρια του, μέσα στο οποίο υπήρχε το νηφικό, τα παπούτσια, μια αλαξιά και το πέπλο της νύφης. Στο ίδιο κανίστρι η νύφη θα τοποθετήσει τα ρούχα του γαμπρού, το πουκάμισο, κάλτσες και μαντίλι, πιο παλιά και τη φουστανέλα. Ύστερα καρφίτσον ένα μαντίλι στο πέδο του καβαλάρη, ο οποίος θα γυρίσει τραγουδώντας στο σπίτι του γαμπρού. Οι γάμοι γίνονταν συνήθως το μήνα Γαμηλίωνα, τον Ιανουάριο δηλαδή, και η τελετή διαρκούσε 3 ημέρες. Το τελετουργικό του γάμου συντελούνταν σε 3 φάσεις. Τα προάβλια, τον κυρίως γάμο και τα επάβλια. Την πρώτη μέρα, ο πατέρας της νύφης έκανε τις καθιερωμένες προσφορές στους θεούς. Η νύφη προσέφερε τα παιδικά της παιχνίδια στη θεά Άρτεμη για να δείξει συμβολικά την αποκοπή από την προηγούμενη ζωή της. Και οι μελόνυμφοι λούζονταν με νερό που έφεραν με ειδικό αγγείο από μια ιερή πηγή, την Καλλιρόη. Τη δεύτερη μέρα γινόταν το γαμήλιο γεύμα από τον πατέρα της νύφης και η ίδια πάνω σε άμαξα πήγαινε στο νέο της σπίτι. Συγγενείς, φίλοι και θαραπανίδες συνόδευαν την νύφη τραγουδώντας τον Ιμένεο, το γαμικό ύμνο. Την τρίτη μέρα η νύφη δεχόταν τα γαμήλια δώρα στο σπίτι της. Οι γάμοι ήταν πάντα αφιερωμένοι στη θεά Ήρα, την προστάτηδα του θεσμού του γάμου. Στην αρχαία Ελλάδα η νύφη ντυνόταν με τη βοήθεια της νυφοκόμου και της παρανύφου και έβγαζε τη ζώνη της ανήπαντρης. Η αφαίρεση της ζώνης σήμαινε το πέρασμα στη συζυγική ζωή και έτσι την έμεση είσοδό της στην κοινωνία. Μετά φορούσε το πέπλο, στο οποίο κάλυπτε το πρόσωπό της και στόλιζε τα μαλλιά της με ένα στεφάνι από λουλούδια. Το πέπλο θα το έβγαζε στο τέλος του γαμήλιου γεύματος
στα ανακαλυπτήρια. Είναι η στιγμή που η νύφη αποκαλύπτει το πρόσωπό της και αποδεικνύεται ότι η νέα κοπέλα είναι πλέον παντρεμένη. Ο γαμπρός, ντυμένος στα λευκά, στεφανωμένος με άνθη, συνοδευόταν από τον καλύτερό του φίλο, τον πάροχο, στο σπίτι της νύφης. Μαζεύονταν στο σπίτι της νύφης όλα τα κορίτσια της οικένειας και οι φίλες της για να τη ντύσουν και να τη στολίσουν. Έπρεπε να φροντίσουν πολύ το χτένισμά της, ώστε να είναι πολύ όμορφη. Στα πομεσιανά ρούχα της έβαζαν ένα ψαλιδάκι μικρό για να κόβει τις κακές γλώσσες. Λιβάνι, δίχτυ από θάλασσα και ένα μικρό εικονισματάκι για να μην την πιάνουν τα μάγια. Πίστευαν ότι τα μάγια που κάνουν στα στέφανα δεν χαλάνε, δεν μπορούν να λυθούν δηλαδή. Και τα στέφανα ορίζουν τα αρσενικά παιδιά ή τις τσιούπες, αν είναι μαγεμένα. Μετά τις φορούσαν το νηφικό και το πέπλο και τα κορίτσια τραγουδούσαν.
στα οποία θα της είχε βάλει χρήματα και θα τα έπαιρνε η νύφη μετά την εκκλησία ή και αμέσως, αν δυσκόλευα το περπάτημά της. Ύστερα, τη φιλούσε και έβγαινε έξω για να πει σε όλους ότι η νύφη ήταν πανέμορφη. Στο δωμάτιο που έδιναν τη νύφη δεν έπρεπε να μπει κανένας άλλος για να μην τη ματιάσουν και της χαλάσουν την ομορφιά. Όταν ήταν η ώρα, ξεκινούσαν όλοι μαζί από το σπίτι του γαμπρού για να πάνε να πάρουν τη νύφη. Σε όλο το δρόμο τραγουδούσαν. Τα τραγούδια τους μιλούσαν για αγάπες, πείσματα και όρκους. Έξω από το σπίτι της νύφης ξεκινούσε η πομπή για την εκκλησία. Πίσω από το συμπεθεριό του γαμπρού ακολουθούσε το συμπεθεριό της νύφης. Όσοι βρίσκονται στο σπίτι του γαμπρού, υποδέχονται μετά την τέλεση του γάμου το συμπεθεριό, τραγουδώντας. Συμπεθεριό, τι αρχίσατε στα φίλια ή τον νίκη να φέρετε τη νύφη. Μάνα, στα φίλια ή τον νίκη, ώστε να τη φιλήσει. Συμπεθεριό, τι αρχίσατε στα φίλια ή τον νίκη να φέρετε τη νύφη. Την ώρα που μπαίνει η νύφη στο σπίτι, βάζουν στην κάσα της πόρτας μια μασιά, σίδερο που σκαλίζουν τη φωτιά, και ένα ρόδι. Αυτά πρέπει να τα πατήσει η νύφη για να είναι σιδερένια και να κάνει πολλά παιδιά. Η πεθερά έρχεται να τους ασπρίσει, δηλαδή να τους σκεπάσει με μια μακριά άσπρη πετσέτα και βαμβάκι, για να γεράσουν και να σπρίσουν τα μαλλιά τους. Θα τους δώσει να φάνε γλυκό τριαντάφυλλο και θα βάλει στην αγκαλιά της νύφης ένα αρσενικό παιδί, το οποίο έχει μάνα και πατέρα, ώστε να κάνει και εκείνη αρσενικά παιδιά.
Πρώτη θα χορέψει η νύφη, μετά ο γαμπρός, ο κουβάρος και όλοι οι καλεσμένοι. Μετά τον χορό ακολουθεί φαγητό. Το πρώτο πιάτο είναι η πατροπαράγωτη κρεατόσουπα με ρύζι ή τραχανά και μετά τα ψητά κρέατα, σαλάτες, τα τυριά και βόλικο κοκκινέλι. Τα τραγούδια του τραπεζιού ακούγονται όλη τη νύχτα σε όλο το χωριό. Πηγαίνουν για ύπνο στο διπλανό δωμάτιο που είναι έτοιμο. Οι καλεσμένοι τραγουδούν επιθαλάμια. Ο όρος επιθαλάμιο σημαίνει κοντά στον γαμήλιο χιτώνα ή πρώτου νηφικού θαλάμου. Πρόκειται για ένα πομπικό άσμα τελετουργικού χαρακτήρα, αδόμενο από χορό νεαρών ανδρών και γυναικών, όταν το νηφικό ζευγάρι έφτανε μπροστά στην νηφική παστάβα. Ήον το γλυκύ μαλλον ερεύθεται, άκρο η επίσβοη, άκρον επακροτάτοη, λελάθοντο δέμα λαδρόπιες, ούμαν εκλελάθονται, αλλά ούκ εδύνατε επίκεστε. Σαν το μήλο το γλυκό, που στου κλαδιού την άκρη κοκκινίζει, ψηλά, ψηλά στα κρόκλωνο. Το δίχως άλλο το λησμόνησαν την ώρα που βάζευαν τα μήλα. Αχ όχι, δεν το απολυσμόνησαν, μόνο που δεν μπορούσαν να το φτάσουν.
πάρα πολύ που τιμήσατε αυτήν την προσπάθεια, όχι μόνο τη δική μου, αλλά και των κοριτσιών και των ανθρώπων που είναι από εδώ, για όλο αυτό το διάστημα, για όλη αυτή τη δουλειά που κάνανε, σε πάρα πολλές πτυχές. Πήραμε τα έθιμά σας από διάφορες πηγές, πήρα τα έθιμα, τα μελέτησα, τα έγραψα σε ένα χαρτί, το μοιραστήκαμε και δειλά-δειλά ξεκινήσαμε να φτιάξουμε κάτι. Έφτασε λοιπόν η ημέρα όπου αυτό που είχαμε στο μυαλό μας παρουσιάστηκε και παρουσιάστηκε στο χωριό σας και αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Να είστε καλά. Κάναμε μια σύνδεση των λαογραφικών στοιχείων του τόπου σας που αφορούν έθνη του γάμου σε συνδυασμό με έθιμα που υπήρχαν στην αρχαία Ελλάδα και όπως είδατε και όπως καταλάβατε, από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα έχουμε πάρα πολλά κοινά στοιχεία τα οποία μέχρι σήμερα ή μέχρι πριν κάποια χρόνια, όταν γινόταν η παραδοσιακή γάμη, ίσχυαν και σίγουρα θα ισχύουν στο μέλλον για όποιους θέλουν να τα τηρήσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ένα μεγάλο μπράβο σε όλα τα παιδιά που επιλέξανε. Για την στήριξη και όλους όσους δούλεψαν μπροστά και πίσω με ο καθένας με τη δική του ενέργεια, με τη δική του δύναμη για να δημιουργηθεί αυτή η παράσταση. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.